Το Karel F19 είναι ένα σκάφος που αποδεικνύει πως η σωστή σχεδίαση και η απλότητα μπορούν διαχρονικά να αποτελέσουν συνταγή επιτυχίας. Δεν είναι τυχαίο ότι αποτελεί best seller του ναυπηγείου και σήμερα βρισκόμαστε στην Πάτρα για να δούμε από κοντά μια νέα premium έκδοση. Μαζί μας ο Νίκος Καρέλας από το ναυπηγείο Karel. Νίκο, πες μας λίγα περισσότερα για το νέο μοντέλο. Γεια σου Γιώργο. Το F19, όπως είπες, είναι ένα διαχρονικό μοντέλο. Ιδανικό για έναν πρωτάρι που ξεκινάει στο χώρο του σκάφους. Είναι στα 590 μαζί με τις πασαρέλες κοντά στα 6,5 μέτρα, 800 κιλά βάρος. Πολύ σταθερό στην καταπλάτωση ευστάθεια. Πλανάρει αμέσως, στους 8-9 κόμβους έχει πλανάρει με αυτή τη μηχανή που είναι 100 ύπους ουσιαστικά, σέλβα 30% τη λέμε. Και είναι ένα σκάφος για θαλάσσια αναψυχή αλλά και για ψάρεμα με μικρές καταναλώσεις και πολύ σταθερότητα. Αυτό που θέλει ο κόσμος και αποτελεί το βασικό του κριτήριο για να μην έχει ανασφάλεια. Το συγκεκριμένο μοντέλο που βρισκόμαστε σήμερα, τι αλλαγές έχει? Οι εμφανείς αλλαγές είναι η Dark Grey Premium έκδοση που του δίνει μία κομψότητα και αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο. Οι τσέπες τις έχουμε μεγαλώσει στο πλάι, θήκες όπως τις λέμε. Ένα όμορφο τραπέζι, full foam deck και το καλύτερο το αφήνω για το τέλος. Πολύ ωραίες προσαρμοσμένες μεγάλες πασαρέλες πίσω που βοηθάνε για βουτιές, για χρήση, να φορέσεις πέδιλα του σκι και άλλες τέτοιου είδους χρήσεις. Δίνει ένα πάρα πολύ λειτουργικό χώρο η πνίμνη με αυτές τις πασαρέλες. Ισχύει, μεγαλώνει πάρα πολύ και ομορφαίνει. Επίσης Γιώργο, έχει μια ξαπλώστρα που είναι κατά μήκος στο ύψος μου 1,85, διαγωνίως είναι 2 μέτρα, άψογη για ηλιοθεραπεία και για οποιαδήποτε άλλη χρήση. Και από εκεί και πέρα έχουμε ένα κάθισμα με πάρα πολύ μεγάλο χώρο στο κέντρο, μεγάλο αμπάρι πίσω και ένα έξυπνο αμπάρι στην είσοδο, αυτοστραγγιζόμενο, να βάζουμε σκοινιά, του σκι, πίσω άγκυρα και όλα τα σχετικά. Πάντως Νίκο, το συγκεκριμένο μοντέλο έχει πουληθεί πάρα πολύ τόσο σε ιδιώτες όσο και σε επαγγελματίες που ασχολούνται με την εκμίσθωση σκάφους. Ισχύει Γιώργο μου, η μεγάλη του επιτυχία είναι ότι πλανάρει από 80 ύπους. Τώρα με την αναβαθμισμένη 30% πλανάρει με 6 άτομα πανεύκολα, ακόμα και με 8. Σκέψου ότι με 6 πήγαινε με 30 κόμβους plus, το οποίο δημιουργεί ένα γόνιμο έδαφος για να το αγοράσουν κάποιοι ιδιώτες που δεν θέλουν να έχουν την άδεια χειριστή, αλλά και οι rental companies. Και το πιο σημαντικό είναι ότι πηγαίνει πλαναριστό ακόμα και με τα 8 και με τα 7 άτομα που έχει πρωτόκολλο. Εννοείται και κάνει πολύ εύκολο το ταξίδεμα χωρίς να χρειάζεται πολύ μεγάλους κινητήρες. Γιατί είναι πλαναριστό. Είναι πλαναριστό. Το οποίο έχει απλά είναι τόσο όσο χρειάζεται για αυτή τη χρήση και αυτή τη λειτουργικότητα. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι το νέο Karel F19 Premium με κινητήρα σέλβα 30% και θα μπορείτε και εσείς να το δείτε από κοντά στην έκθεση Boat Fishing Show το Μάρτιο.